Λοιπόν, πάμε και το τελευταίο. Πάμε για το τελευταίο της Πάφρας, που είναι το Καράπουναρ. Καράπουναρ σημαίνει μαύρη βρύση, ήταν χωριό της Πάφρας. Εκεί, πριν την ανταλλαγή, είχαν μαζέψει όλες τις γυναίκες του χωριού και αφού τις κακοποίησαν, τους έκλεισαν στην εκκλησία και τους κάψαν. Τις κάψαν όλες μαζί. Έτσι, αυτή είναι η ιστορία αυτού του χωριού. Θα τη βρείτε στο βιβλίο για να μην τρώμε χρόνο. Είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Ο πιο δύσκολος χώρος της Πάφρας. Δηλαδή τα χρήματα είναι μόνιμα εδώ. Είναι 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 και 1, 2, 3. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή και 1, 2, 3 και 1, 2, 3. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 και 1, 2, 3. 1, 2, αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 και 1, 2, 3. 1, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 αλλαγή. 1, 2, 3 και 1. Συγκεκριμένα ένα και έρχονται εδώ τα χέρια. Έτσι. Πάμε. Καράπουναρ. Πρώτα να το μετρήσουμε. Σημαίνει μαύρη βρύση. Να πάρουμε μια αναπνοή, Χρειάζεται. Λοιπόν, το κάνω εγώ πρώτα, έλα από πίσω. Το κάνω εγώ πρώτα, απλά θα έχετε το βίντεο να μπορέσετε να το μάθετε. Το πιο βασικό σημείο είναι η κίνηση στο ένα που κάνει τη σπιτή τα χέρια και αφοντέλα. Έτσι. Δηλαδή, 1, 2, 3, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3 και 1, 2, 3, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 2, 3 και 1, 2, 3, 1, 2, 3, αλλαγή, 1, 3 αλλαγή, 1, 2, 3 αλλαγή, 1, 2, 3 και 1, 2, 1, 2, 3 αλλαγή, 1, 2, 3 αλλαγή, 1, 2, 3. Έτοιμοι. Λοιπόν, αυτή είναι η πλειοψηφία των χωρών του πόντου. Έτσι, κάποιοι που μείναν απόξω, μάλλον πιστεύω ότι τους ξέρετε, είναι η επιλογή που έγινε για να διδαχθούν εδώ.
Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο. Δεν έχω. Οι άλλοι δύο χωρί που μείναν από την Πάφρα είναι αστείλα. Καραραριραρα.